Μπεργκεράκι έχουμε καιρό να κάνουμε και αυτή τη φορά θα είναι από αρνί. Όχι από πρόβατο, από αρνί. Μικρό δηλαδή. Τι το κοιτάς? Τι το κοιτάω, εντάξει είναι. Να συστηθούμε. Συστηθούμε. Χαιρετίζουμε τα παιδιά εδώ πέρα που μας βλέπουν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αυτές με τα σουβλάκια. Φαίνεται τρώει. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο. Αυτό ούτε λέω εγώ. Αν του λέει εσύ, πες του σε άντε. Σε καλά στο χατήρι. Δεν μπορώ. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Λοιπόν, στην παρέα μας να σας θυμίσουμε πως βρίσκεται και ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, με πλούσιο συγγραφικό έργο, δημιουργός των καρικευμάτων μας και συνέτερος. Πού την έκλειψε. Πάει εδώ στο άστρο, κάνει δίτα. Λοιπόν, είναι μακριά, δεν μπορεί να έρχεται. Τι τσίπουρα. Άστο το, τα φτιάξω εγώ αυτά. Τελείωσες. Ναι, αυτό δεν θα το αφήσουμε πολύ ώρα να καθίσει, οπότε πάμε για ψήσιμο. Πάει και τα τσιπουράκια, παιδιά. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, θα κάνουμε όπως είπαμε ένα μπεργκεράκι που θα βασίζεται κυρίως, εμείς εδώ θέλουμε να σας δείξουμε όχι το σύνολο βασικά, αλλά το μπιφτέκι. Γιατί είναι το κύριο συστατικό του κάθε μπέργκερ. Εδώ έχουμε έναν αρνίσιο κιμά με λίπος που είναι τουλάχιστον 15%. Δεν είναι πρόβατο, δεν είναι μεγάλο ζώο δηλαδή, είναι μικρό. Δεν είναι όμως γάλακτος. Γι' αυτό και είναι λίγο κοκκινοπό, το βλέπετε εδώ πέρα το χρώμα του. Θα σας δώσω τις δοσολογίες για 1 κιλό κιμά. Αυτός είναι 1,5. Θέλουμε λοιπόν για 1 κιλό κιμά 50 γραμμάρια κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Και θα ξεκινήσουμε από το κρεμμύδι. Το κάνουμε μερικές βόλτες εδώ πέρα, πάνω κάτω, να ενσωματωθεί. Τα μπιφτέκια για μπέργκερ δεν τα φτιάχνουμε πλέον εμείς εδώ τουλάχιστον χρησιμοποιώντας φρυγανιά ή ψωμί ή οτιδήποτε τέτοια. Τα μπέργκερ δεν χρειάζεται να έχουν τίποτα από αυτά. Αρώματα ναι, να χρησιμοποιήσουμε. Άλλα συστατικά που το βοηθούν να γίνει ελαστικό, που το βοηθούν να σταθεί και να ψηθεί πολύ λεπτό, να μην σπάει εύκολα δηλαδή. Γιατί εμείς εδώ παιδιά, όπως ξέρετε, δεν ψήνουμε σε πλατό. Ψήνουμε σε σχάρα, απευθείας δηλαδή με την ακτινοβολία που έχουν τα κάρβουνα. Πάνω στο πλατό είναι περισσότερο τηγανιτό παρά ψητό. Θα μας δοθεί ευκαιρία να πούμε περισσότερα γι' αυτό. Εδώ πέρα τώρα θα χρησιμοποιήσουμε για το αρνάκι μας μείγμα καρικευμάτων, γκριλ φιλόσοφη για αρνί, 40 γραμμάρια για κάθε κιλό κρέας. Εδώ έχω βάλει την ανάλογη ποσότητα που είναι για το 1,5 κιλό. Κρύο νερό και θα χρησιμοποιήσω και ζωμό κρέατος μοσχάρι, γκριλ φιλόσοφη και αυτός, χωρίς γλουταμινικά και χωρίς ενισχυτικά γεύσεις. Ένας εξαιρετικός ζωμός να τον πιείς στο ποτήρι για έξτρα γεύση. Ανακατέψτε καλά και προσθέστε στον κιμά. Τώρα θέλουμε καλό ζύμωμα ανακάτεμα με αναδιπλώσεις. Το νερό να είναι 100 γραμμάρια για 1 κιλό κιμά. Αρώματα απίστευτα. Θα κάνουμε ένα πολύ λεπτό μπιφτέκι και θα το ψήσουμε στα κάρβουνα για να πάρει και τη μυρωδιά από το ξύλο, από τα κάρβουνα δηλαδή. Και παρόλο που θα είναι μαλακό, δεν θα κολλάει, δεν θα μαζέψει πολύ, δεν θα φουσκώσει. Θα είναι ένα λεπτό μπιφτέκι για μπέργκερ. Ορίστε, βλέπετε την υφή που έχει. Αυτό θέλουμε. Ελαστικό, θα είναι πάρα πολύ ζουμερό και από γεύση θα σας πούμε στο τέλος. Λοιπόν, καλό ζύμωμα. Καλό είναι να το ετοιμάσετε και αυτό από την προηγούμενη μέρα. Εμείς για συντομία και για διευκόλυνση θα το ψήσουμε μετά από 2-3 ώρες, αφού απολαύσουμε τα τσιπουράκια και μετά θα ανάψουμε φωτιά. Λοιπόν, έτοιμο. Το αφήνουμε να ξεκουραστεί
Αν είναι για λιγότερο από 2 ώρες, δεν χρειάζεται και ψυγείο. Για 2 ώρες και πάνω στο ψυγείο. Τα λέμε σε λίγο με τα τσίπουρα και θα σας πούμε στο τέλος και για τη γεύση. Λοιπόν, το έχω από εδώ, έχω εδώ τη μόστρα. Να την ελέγχω από εδώ. Έχει και το εργαλείο από πάνω. Για να δείξει λίγο, έχω κι άλλη μέσα. Έχει κι άλλη μέσα. Αντιγεια μας. Στην υγεία σας, Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Μιλανουριά. Πελανούρια σήμερα. Πάνε με τον μπέργκερ. Πάνε. Αν πάει, λέει. Εξαιρετικό. Θα σας δείξουμε κάποια στιγμή πώς κάνουμε για την πατάτα σαλάτα. Με πατάτες. Σίγουρα. Αν είναι στην υγεία μας. Στη υγεία σας, παιδιά. Λίγο καυτερούλα. Ω, Και φτιάξτε με μπιφτεκάκια. Συ. Σι. Δεν ξέρω ποιος το. Πάμε. Καλά. Θα δούμε. Αυτά τα λες πριν τα τσίπουρα. Άντε, γεια μας. Αν γεια μας. Δεν έχει άλλο. Δεν πίνω άλλο. Γεια σας. Μέτρια προς δυνατή φωτιά. Σταχτωμένη αν έχει πολύ μεγάλη ένταση. Τα μπιφτέκια είναι 150 γραμμαρίων. Τα έκανα πρώτα μια μικρή διαμόρφωση και μετά τα ανοίγω ακόμα περισσότερο με βρεγμένα χέρια πάντα. Και κατευθείαν πάνω στη σχάρα. Αν δεν έχετε νεροχύτη κοντά, να βρέχετε χέρια, τότε να έχετε μια λεκανίτσα με νερό. Εδώ. Ανοίξτε τα, απλώστε τα, αυτά θα μαζέψουν λίγο, όχι πολύ όμως, αλλά δεν θα φουσκώσουν. Και να δείτε και τι ωραία που θα γυρίζουν χωρίς να κολλάνε στη σχάρα. Με τα καρικεύματά μας τέλος το κόλλημα στη σχάρα, στα μπιφτέκια. Είτε προορίζονται για μπέργκερ όπως αυτά, είτε είναι τα κλασικά, τα σπιτικά μπιφτέκια. Το πρώτο γύρισμα είναι πάντα δύσκολο, ειδικά όταν τα μπιφτέκια είναι πάρα πολύ λεπτά όπως εδώ. Με προσοχή, έτσι βλέπετε δεν κολλάνε, όπως σας είπα. Τα επόμενα γυρίσματα είναι παιχνιδάκι, γιατί θα σφίξει το κρέας. Εδώ μπορείτε να ψήσετε και σε πιο δυνατή φωτιά από ό,τι ψήνω εγώ τώρα. Είναι λεπτά, δεν φοβούνται τη δυνατή φωτιά. Αυτά εδώ στην άκρη μπήκαν νωρίτερα, θα βγουν νωρίτερα. Μας πάρει χαμπάρι με δουλειά ο Ανδρέας δηλαδή. Ότι θα βγουν νωρίτερα, πάμε χαμένοι. Αυτά μπήκαν πιο αργά, είναι λίγο πιο πίσω, ενδεχομένως να έχουν και λίγο λιγότερη φωτιά εδώ. Καλύτερα να τα βγάλουμε σε δύο φάσεις για να μας μείνει χώρος να ψήσουμε και τα ψωμάκια. Είναι έτοιμα, κοιτάζουμε το χρώμα, θερμοκρασία εσωτερικά έχουν σίγουρα πάνω από 70 βαθμούς, γιατί είναι λεπτά σαν μπιφτέκια. Δεν είναι χοντρά. Αν είναι χοντρά τα μπιφτέκια, τότε κάνουμε πιο πολλά γυρίσματα, χαμηλή θερμοκρασία για να ψηθούν σιγά σιγά για να προλάβει η θερμοκρασία να περάσει στο εσωτερικό. Πάμε να ψήσουμε και τα ψωμάκια σε λίγο. Όντως αυτά τα 4 βγήκανε πρώτα και βάλαμε ψωμάκια στη θέση τους. Ώσπου να ψηθούν τα ψωμάκια θα είναι έτοιμα και τα άλλα. Λοιπόν, αυτά. Σε λίγο συνθέτουμε τον μπέργκερ και θα σας πούμε τη γνώμη μας για τη γεύση που έχει αυτό το μπιφτέκι. Λοιπόν, Δικαιούμαστε δυο, ένα σκέτο και ένα. ώρα φάει όσα θες εσύ τώρα. Τι εσύ καλό. Πήρα την άλλη. Σε μαλώσου τώρα, δεν σκάσω εγώ με σένα. Πρώτα δοκιμάζουμε έτσι να δούμε τι γίνεται σαν μπιφτέκι. Γιατί το θέμα του βίντεο είναι το μπιφτέκι. Αυτό το μπιφτέκι που είναι για μπέργκερ. Και έχει ωραίο δάγκωμα. Ζουμερό, ζουμερό. Πέντα νόστιμο. Πώς να μην βγει καλό το μπιφτέκι. Πώς να μην βγει μάλλον καλό αυτό το μπέργκερ.
Τι κάνεις Να τώρα. το βάλω εδώ. Άσε, βάλει ολόκληρη και. Κάτσε πριν λίγο μουστάρδα. Βάλουμε λίγο μουσταρδούλα κάτω. Τόσο πικάντικη. Θες κι άλλο. Βάλει, βάλει. Δεν με σέβεις κάτω. Λοιπόν, έλα, αυτό σαν μεγάλο φαίνεται. Μπιφτεκάρα. Λίγο κρεμμυδάκι. Το ματούλα του κοιτάς έτσι, σου βλέπω πολύ αγρίμια. Αργείς πολύ. Κάτσε, η διαδικασία το πράγμα, δεν είναι έτσι απλό. Λοιπόν, Δεν πρέπει. πιάσει το άλλο το ψωμί τώρα, γιατί το έχω εδώ ασφαλές. Ορίστε. Θα τα αρπάξω έτσι και Φίλοι, μια καλή BBQ sauce. Καλά, εντάξει. Ορίστε, καπάκους του. Με τα λιπόρισες που λύσεις. Ανυπόμονος, ρε παιδί μου. Με τα λιπόρισες εσύ. Πάρω κι εγώ ένα εδώ. Βάλω μουστάρδα πρώτα. Καλό είναι έτσι. Του πάνε αυτά τα μουστάρδες τα τέτοια Τέλειο είναι, μόνο. και τα σχετικά. Κάμια μπύρα να βάλουμε. Μπήρα μετά. Πότε μετά. Φάει πρώτα. Όλα μόνο μου τα κάνω. Δεν βοηθάει τίποτα. Δεν βοηθάει, εδώ τρώω. Ευχαριστάς που έρχομαι και τρώω, βγάλουμε κανένα βίντεο. Έχει παράπονο. Δεν μου πληρώνεις λίγο. Για να δούμε έτσι σαν σύνολο. Απλή κλασική σύνθεση μπέργκερ. Αλλά όπως είπαμε, το μπιφτέκι είναι η κεντρική ιδέα του κάθε μπέργκερ. Τέλειο. Τέλειο. Συνεχεία σας παιδιά, εμείς θα πιούμε μπύρα μετά. Μ' άρεσε Καλά, που έχει ψηφίματα. μπύρα, να δεις ποιος πεινώσει πιο πολύ.